Για τρίτη συνεχή χρονιά, η Βεσποπαρέα της Ναυπάκτου στηρίζει τις προσπάθειες συλλόγων της πόλης, ιδιαίτερα τις γιορτινές ημέρες, θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να αφυπνίσει συνειδήσεις, κυρίως όμως να στηρίξει τον αγώνα και των γονιών και των παιδιών που έχουν ανάγκη. Άλλη μια συνάντηση σήμερα για φιλανθρωπικό σκοπό από τη Βεσποπαρέα Ναυπάκτου για τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Αυτές τις άγιες μέρες βάζουμε κι εμείς τη σπίθα μας να κρατήσουμε αναμένη τη φλόγα, να ζεσταίνει και να φωτίζει τα παιδιά που τα έχουν ανάγκη. Επίσης, με την αγάπη μας, θέλουμε να δώσουμε κουράγιο και δύναμη τόσο στα παιδιά, όσο και στους ανθρώπους που είναι δίπλα τους. Καλό Πάσχα, με υγεία σε όλο τον κόσμο. Μετά τη δράση οικονομικής στήριξης της Αλκιόνης στα Χριστούγεννα, σειρά πήρε ο Σύλλογος Γονέων Παιδιών με Νεοπλασματικές Ασθένειες Φλόγα Ναυπάκτου. Να ευχαριστήσουμε εκ μέρους όλων των παιδιών και των οικογενειών της Φλόγας, τη Δεσποπαρέα Ναυπάκτου, που για ακόμη μία χρονιά στηρίζει το πολύτιμο και πολύπλευρο έργο της Φλόγας, που είναι δίπλα μας. Και εγώ θα ήθελα να πω ότι όσο υπάρχουν δίπλα μας άνθρωποι που μας στηρίζουν, η Φλόγα θα μένει αναμένη για όλα αυτά τα παιδιά και τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Και αυτό το Πάσχα, στο κατάστημα του Συλλόγου Φλόγα, στο κέντρο της πόλης, μπορεί κάποιος να αγοράσει τα πασχαλινά δώρα που αποτελούν χειροτεχνήματα των μελών του, στηρίζοντας με αυτόν τον τρόπο όλες αυτές τις προσπάθειες που επιβάλλουν η Φλόγα αυτή να παραμείνει ζωντανή. Όλες οι λαμπάδες μας είναι χειροποίητες, φτιαγμένες με πολύ αγάπη από τις εθελοντριές μας που μας στηρίζουν αδιάκοπα πολλά χρόνια και πολλές πασχαλινές κατασκευές. Σας περιμένουμε όλους. Τα χρήματα πηγαίνουν για καλό σκοπό, για τη στήριξη της Φλόγας. Το παράρτημα του Συλλόγου Φλόγα βρίσκεται στην οδό Νότι Μπότσαρη 50, στο κέντρο της Ναυπάκτου, και καθημερινά μπορείτε να το επισκεφτείτε ανάβοντας και εσείς τη Φλόγα της προσφοράς.